Η ποιήτρια Κατερίνα Ζησάκη. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Το ποίημα λέγεται «Μη βάζεις μαύρα, γίνεσαι στόχος». Στον ουρανό μια ακαθόριστη ανησυχία. Χρωματιστά κλαδιά έπεφταν από τους τάφους και η βροχή θα πήγαινε να κοιμηθεί σε κανένα μαξιλάρι, ένα κασκόλ, δύο χέρια. Ήμασταν λίγο παράτεροι έτσι όπως στεκόμασταν με αυτά τα γουρλωμένα μάτια μπροστά στην παρέλαση των γελίων, θύμωνες και γελούσα. Έδειχνα με το λυπημένο δάχτυλο το φεγγάρι. Είπες πως δεν θα καταλάβαινες ποτέ πως ένα ποίημα μπορεί να υπάρχει χωρίς να γράφεται. Πού είσαι? Τούτες τις μέρες ένα ποίημα πλανιέται πάνω από την πόλη. Ένα σωρό ανέτιες επιστροφές που κρέμασαν την ύπαρξη απάνω στα σκισμένα χαμόγελά μας. Πρωινοί βιασμοί και ένα μπούκωμα από αγχωμένα τσιγάρα. Αν ήταν αλλιώς, θα ετοίμαζα την πίπα μου ή θα κάπνιζα το κορμί σου. Τώρα απλώς χαϊδεύω τα μάτια να μην πονάνε, ανακατεύω τα σπλάχνα με χιλιάδες παρομοιώσεις που αλλάζουν τη φρικαλαία εικόνα. Τους θυμάμαι που γελούσαν στο γραφείο. Παραλίγο, σύντροφοι. Θυμάμαι που συρρυκνώθηκα, κρύφτηκα μέσα σε ένα γεμάτο τασάκι και έτσι κάπως γλίτωσα, μαζί με τα σκουπίδια. Τότε ήταν που αποφάσισα ένα ουράνιο τόξο. Θυμήθηκα την Ουλρίκε, τις κονισμένες μπότες και όλες αυτές τις εικόνες που δεν μπορούσα πια να μεταμορφώσω. Και έγραψα φρίκι, μίλησα φρίκι. Κατάπια όλη τη βρωμιά του αέρα σας και σταματήσατε να μ' αγαπάτε. Έσταζε η γλώσσα μου ματωμένη λάσπη ακόμα φρέσκια από τζαβέλα και μεσολογγίου. Τα μαλλιά μου καμένα και για στολίδι μια τρίχινη θηλιά. Έγινα ίδια το τέρας που ξεκολλάει τα μέλη σας από το σώμα να έχει να παίζει. Που μασουλάει και φτύνει τους ψήθυρους που λευτερώνεται τα βράδια. Βρήκα τη θέση μου σε μια γωνιά του παιδικού νεκροταφείου και από εκεί έγραφα γράμματα. Έκλεινα μέσα τις καλύτερες πληγές μου. Έναν προς έναν προς έναν. Όλους σας αγάπησα. Σήμερα ήρθαν να με πάρουν. Να με παρηγορήσουν για τα μεγάλα και θλιβερά μου ποίηματα. Έταξαν να με στείλουν στην ουτοπία. Μου είπαν, διάλεξε. Μόνη σου με λεπίδι ή με πιστόλι εμείς. Το παράθυρο είναι ψηλά. Δεν μπορώ να δω τίποτα. Χίλιοι ήλιοι φώτισαν κάποτε τα μάτια σας. Τώρα η εκδίκηση είναι ένα ποτήρι. Πού είσαι? Σε λέω τραπέζι. Με λέω σιωπή. Κάθομαι πάνω και με κόβει ένα μαχαίρι. Στην άκρη του κελιού, το λυπημένο δάχτυλο δείχνει ακόμα το φεγγάρι.